Αυτή την εβδομάδα στην Ενότητα της Υγείας έχουμε καλεσμένο τον χειρουργό ουρολόγο κύριο Πανταζή Κυριαζή. Σήμερα θα αναφερθούμε σε ένα θέμα που απασχολεί όχι μόνο τους άντρες, αλλά έχει και προεκτάσεις στις γυναίκες, και είναι η ανδρική υπογονιμότητα. Γεια σας, κύριε Κυριαζή. Γεια σας. Συνεχίζουμε με τους άντρες σήμερα. Και μπορώ να πω ότι είναι και προέκταση της χθεσινής μας συζήτησης, αυτό που θα συζητήσουμε σήμερα. Αυτό είναι γεγονός, έχετε δίκιο. Έχετε δίκιο. Μετά από το μεγάλο πρόβλημα της αισθητικής λειτουργίας, σήμερα θα μιλήσουμε για το θέμα της υπογονιμότητας, σε ό,τι αφορά βεβαίως εμάς τους άνδρες. Μεγάλο θέμα και αυτό, γιατρέ, γιατί τα ζευγάρια πολλές φορές δεν ξέρουν πού οφείλεται η αδυναμία τους να κάνουν παιδί. Πράγματι πάρα πολύ μεγάλο κοινωνικό πρόβλημα που αγγίζει δεκάδες χιλιάδες νέα ζευγάρια. Θα μιλήσουμε όμως αποκλειστικά και μόνο σήμερα για τον άντρα. Για τον άντρα βεβαίως, αλλά όπως είπατε έχει άμεση σχέση και προέκταση και επιπτώσεις και στη ζωή της γυναίκας. Βεβαίως και στη ζωή της γυναίκας. Τι ακριβώς είναι η υπογονιμότητα? Η υπογονιμότητα είναι η αδυναμία ενός ζευγαριού να αποκτήσει ένα παιδί κάνοντας ελεύθερα έρωτα για σχεδόν 8-10 μήνες, για ένα χρόνο. Άρα η δυναμία να αποκτήσει ένα παιδί που είναι ό,τι πιο όμορφο υπάρχει σήμερα. Παλαιότερα πρέπει να πούμε ότι το γεγονός της δυσκολίας του να συλλάβει μια γυναίκα, τα βάρη τα ρίχναμε μόνο σε αυτή. Ναι, ότι φταίει μόνο η γυναίκα. Μόνο η γυναίκα. Ιδιαίτερα στον ελλαδικό χώρο που βεβαίως δεν είχαμε και στατιστικά, όπως οι ξένοι, οι Αμερικανοί, οι Άγγλοι, θεωρούνταν ταμπού ιδιαίτερα στην επαρχία αλλά και στην Αθήνα ένα νέο ζευγάρι να αποδοθεί ότι ο άντρας φταίει που δεν έμενε έγκυος ή σύντροφος. Όμως είδαμε ότι έχουμε δει ότι τα ποσοστά δεν ήταν έτσι, ήταν σχεδόν μοιρασμένα, θα έλεγα, είτε στη γυναίκα είτε στον άντρα. Όμως θα πρέπει να τονίσουμε εδώ ότι τα τελευταία χρόνια στον δυτικό κόσμο τα ποσοστά που αναφέρονται στον ανδρικό πληθυσμό έχουν αυξηθεί. Άρα θα έλεγα ότι κατά ένα μεγάλο ποσοστό, κατά ένα 60-65%, το πρόβλημα ανήκει σε εμάς τους άνδρες και πάλι. Πότε πρέπει, γιατρέ, ένας άντρας να αρχίσει να ανησυχεί για να απευθυνθεί σε κάποιον ειδικό? Κοιτάξτε, μετά από παρέλευση ενός χρόνου, από τη στιγμή που η σύζυγος ή σύντροφος δεν μένει έγκυος, καλό θα ήταν να απευθυνθεί στον ουρολόγο. Είναι γεγονός ότι και πρέπει, και πολύ σωστά το τονίσατε αυτό, ο άνδρας θα πρέπει να πηγαίνει στον ειδικό, και ο ειδικός δεν είναι κανένας άλλος από τον ειδικό γιατρό, τον ουρολόγο, γιατί επειδή εσείς οι γυναίκες έχετε μια πιο στενή σχέση και έτσι πρέπει να είναι με τον γυναικολόγο, δυστυχώς πολλές φορές τα περιστατικά μένουν ή κατευθύνονται κατά κάποιο τρόπο το να κάνουν μόνο εξετάσεις οι γυναίκες και να αγνοούμε το θέμα του ανδρός, που όπως είπαμε για μας τους άνδρες έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία ο έλεγχος και για να δούμε αν υπάρχει πράγματι πρόβλημα. Ποιες είναι οι αιτίες της ανδρικής υπογονιμότητας? Οι αιτίες και σε αυτό το κομμάτι είναι πάρα πολλές. Σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό είναι ιδιοπαθείς. Δεν γνωρίζουμε καν την αιτία που δυστυχώς τα τελευταία χρόνια έχει αυξηθεί τόσο μα τόσο πολύ η όχι καλή ποιότητα του σπέρματος και ιδιαίτερα των σπερματοζωαρίων. Βεβαίως υπάρχουν και οργανικά αίτια και άλλες καταστάσεις, όπως παραδείγματος χάρη η κρυψορχία, και γι' αυτό πρέπει να ευστήσουμε την προσοχή στα νέα παιδιά, στα πολύ μικρά παιδιά που θα πρέπει να χειρουργούνται άμεσα όσο αφορά το θέμα της κρυψορχίας, στις διάφορες κακώσεις των όρχιων, στις διάφορες φλεγμονές του όρχη,
ορχίτιδες, επιδιδυμίτιδες. Η επιδιδυμίδα είναι ένα όργανο πίσω από τον όρχη που είναι σαν ένα μικρό μπαλάκι που εκεί συσσωρεύονται τα σπερματοζωάρια, λειτουργεί σαν μια αποθήκη των σπερματοζωαρίων, ή όπως άλλες διάφορες καταστάσεις όπως ακτινοβολίες που μπορεί να έχουν γίνει στην περιοχή. Πολλές φορές είναι και ορμονικά τα αίτια και γι' αυτό βεβαίως θα πρέπει να γίνει ένας πλήρης εργαστηριακός έλεγχος όταν έρχεται στον γιατρό ο ασθενής. Γονιδιακά δεν μπορεί να είναι τα αίτια? Βεβαίως και το θέμα γιατί όλα αυτό είναι κληρονομικότητα στην ιατρική. έχει να κάνει με την κληρονομικότητα και το θέμα της κληρονομικότητας και σε αυτό το θέμα το γονιδιακό παίζει πολύ μεγάλη σημασία. Αλλά αυτό που πρέπει να τονιστεί, όπως είπαμε, μετά από ένα χρόνο παρέλευσης, όταν δεν έχουμε το θεμιτό αποτέλεσμα κάνοντας ελεύθερα έρωτα, έχονται συχνές ελεύθερες ερωτικές πράξεις, θα πρέπει να απευθύνεται στον ουρολόγο. Μία από τις πιο σημαντικές εξετάσεις είναι το να δούμε την ποιότητα του σπέρματος, οπωσδήποτε κάνοντας ένα σπερμοδιάγραμμα. Στο σπερμοδιάγραμμα μπορούμε να δούμε πάρα πολλά πράγματα, εάν υπάρχουν τυχόν φλεγμονές, γενικά πώς είναι η ποιότητα, το νούμερο των σπερματοζωαρίων, αν και πρέπει να σας πω και εδώ ότι έχει μειωθεί το νούμερο πάρα πολύ, αλλά αυτό κυρίως που μας ενδιαφέρει είναι κυρίως η κινητικότητα. Διότι μας αρκεί ένα σπερματοζωάριο, θα πρέπει να είμαστε απλοί και κατανοητοί. Αυτό όμως που ενδιαφέρει είναι αυτά τα λίγα ή το ένα σπερματοζωάριο. Τι ποιότητα έχει? Να έχει καλή ποιότητα, να έχει καλή κίνηση, ίστροπον ώστε μέσα στον κόλπο της γυναίκας να διατηρηθεί για 6, 12 μέχρι και 24 ώρες. Άρα αυτό που ενδιαφέρει πρωτίστως, πέραν των διαφορών άλλων στοιχείων, είναι το θέμα του αριθμού, αλλά κυρίως της κινητικότητας των σπερματοζωαρίων. Εγώ, γιατρέ, θέλω να μείνουμε όμως λίγο στις αιτίες, λίγο ακόμα. Βεβαίως. Και να σας ρωτήσω και πάλι, όπως σας ρώτησα χθες, για το στρες. Μπορεί το πολύ άγχος να προκαλέσει από μόνο του υπογονιμότητα? Κοιτάξτε, το ρωτάω γιατί οι εποχές που ζούμε είναι πάρα πολύ περίεργες. Έχετε απόλυτο δίκιο. Με την οικονομική κρίση, με όλα αυτά που βιώνουμε καθημερινά. Και μήπως αυτό όλο έχει ακόμα και εκεί επίπτωση? Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι το άγχος είναι μια πάθηση της σύγχρονης κοινωνίας και ιδιαίτερα σε αυτά τα πράγματα, σε αυτές τις παθήσεις επηρεάζει πάρα πολύ. Το πόσο μπορεί να επηρεάσει δεν μπορούμε να το θέσουμε με αριθμούς, αλλά να είστε βέβαιοι ότι επηρεάζει πάρα πολύ. Όπως με είχατε ρωτήσει και σε μια άλλη εκπομπή, και διάφορες άλλες καταστάσεις όπως το κάπνισμα. Έχει αποδειχθεί ότι το κάπνισμα, οι διατροφικές συνθήκες, το αλκοόλ. Πράγματι και αυτά τα πράγματα επηρεάζουν πάρα πολύ. Αλλά βεβαίως το άγχος είναι σημαντικότατος παράγων στο θέμα της ποιότητας σπέρματος. Και αυτό το βλέπουμε ότι ζευγάρια τα οποία για κάποια αιτία έχουν ένα πρόβλημα, από μόνο τους δημιουργείται ακόμα μεγαλύτερο το γεγονός ότι δεν μπορούν να αποκτήσουν ένα παιδάκι, δυσκολεύονται πάρα πολύ. Εν αντιθέσει, μπορεί να υπάρξει μια περίοδο ύφεσης, ξένιασας, και τότε βεβαίως το να μείνει έγκυος ο σύντροφος. Το σπερμοδιάγραμμα είναι η μόνη διαγνωστική εξέταση για να ανακαλύψει κάποιος αν έχει πρόβλημα στο σπέρμα του? Όσο αφορά το θέμα της ανδρικής υπογονιμότητας, από τη στιγμή που γίνονται τα υπερηχογραφήματα, τα διάφορα ντόπλερς στον όρχη, η κλινική και η φυσική εξέταση από τον ειδικό γιατρό, τον ουρολόγο, βεβαίως το σπερμοδιάγραμμα είναι αυτό το οποίο είναι καθοριστικό όσο αφορά το γεγονός του προβλήματος. Διότι εδώ πρέπει να τονίσουμε ότι μπορεί να έχουμε φυσιολογικούς όρχους, μια φυσιολογική σπερματογένεση, αλλά στο σπέρμα να μην υπάρχουν κατά την εξπερμάτωση μέσα στο σπέρμα να μην έχουμε σπερματοζωάρια,
Άρα μιλούμε εδώ για μια πλήρης αζωοσπερμία με την έννοια, αλλά η αζωοσπερμία αυτή που βλέπουμε στα χαρτιά να μην ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα, να υπάρχει κάπου απόφραξη. Άρα έχει πολύ μεγάλη σημασία ναι μεν να δούμε κλινικώς η όρχης αν είναι καλή, αν υπερηχογραφικός δεν υπάρχει κάτι άλλο, αλλά η βασική εξέταση είναι το σπερμοδιάγραμμα, στο οποίο βλέπουμε πράγματι εκεί όλες τις παραμέτρους και ανάλογα πρέπει να αντιμετωπίσουμε την κάθε μία ξεχωριστά. Η κυρσοκύλη τι ακριβώς είναι? Η κυρσοκύλη, πάρα πολύ σωστά ρωτάτε, είναι μία από τις αιτίες που μπορεί να δημιουργήσει σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό της τάξης του 60-70% μεγάλο πρόβλημα στο θέμα της όχι καλής κινητικότητας των σπερματοζωαρίων. Η κυρσοκύλη είναι μία διάταση φλεβική ορισμένων φλεβών που καταλήγουν στο όσχιο και αυτό έχει να κάνει με την αύξηση της θερμότητος στο όσχιο που αυτή με τη σειρά της επηρεάζει το θέμα της κινητικότητας και κυρίως εντοπίζεται αριστερά. Από ανατομικής πλευράς, επειδή έχουμε μία έκφυση κάθετη στην αριστερή νεφρική, έχουμε ορισμένες ουσίες κατεχολαμίνες που με τη σειρά τους μπορεί να φτάσουν στους όρχες, στο όσχιο, και αυτές με τη σειρά τους να επηρεάσουν το θέμα της κινητικότητας που, όπως σας είπα, είναι πάρα πολύ σημαντικό και είναι η πρώτη αιτία που πρέπει να διορθώσουμε στο θέμα του σπέρματος. Όμως πρέπει να τονίσουμε ότι η κυρσοκύλη, αν και παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο, είναι και αυτή η κατάσταση που μπορεί να διορθωθεί με μια απλή χειρουργική επέμβαση. Και βεβαίως με μιας μέρας ένα απλό χειρουργείο μπορούμε να φτιάξουμε, να αποκαταστήσουμε το θέμα της κυρσοκύλης και να έχουμε το θεμιτό αποτέλεσμα που δεν είναι άλλο παρά το να μείνει έγκυος η σύντροφος στον 4ο-5ο μήνα, και λέω στον 4ο-5ο μήνα γιατί μια καινούρια φουρνιά σπερματοζωαρίων θέλει γύρω στους 3 μήνες, διότι γεννιόνται, οριμάζουν και απνίσκουν, σε ένα ποσοστό που αγγίζει τις τάξεις του 80-85%. Άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό να ευαισθητοποιήσουμε τα νέα ζευγάρια που όντως έχουν πρόβλημα, να απεμφθεί ο άντρας, ο σύντροφος, στον ουρολόγο και να κάνει τον απαιτούμενο έλεγχο, και εδώ πρέπει να σταθούμε ότι όντως στις περισσότερες των περιπτώσεων υπάρχει λύση. Είπατε ότι το πρόβλημα της κυρσοκύλης αποκαθίσταται χειρουργικά. Σε άλλες περιπτώσεις μπορείτε να παρέμβετε με κάποιο άλλο τρόπο, πέραν του χειρουργείου? Υπάρχει και μια φαρμακευτική αγωγή που μπορεί να δοθεί ανάλογα αν στο σπερμοδιάγραμμα δούμε ότι μπορούμε φαρμακευτικώς να αντιμετωπίσουμε ορισμένες καταστάσεις, και αυτό κάνουμε και πράγματι έχουμε και σε αυτό πολύ καλά αποτελέσματα. Άλλη χειρουργική αντιμετώπιση είναι η πλήρης απόφραξης. Μπορεί, φεύγοντας τα σπερματοζωάρια από τους όρχες για να φτάσουν στον προστάτη και κατά την εξπερμάτωση στον κόλπο της γυναίκας να υπάρχει κάπου απόφραξη. Σε αυτές τις περιπτώσεις και σε αυτό ακόμα επεμβαίνουμε και έχουμε δει ότι νέα άτομα που στο σπέρμα τους δεν είχαν ούτε ένα σπερματοζωάριο, δηλαδή μιλούσαμε για μια πλήρη αζωοσπερμία, έχουμε τη δυνατότητα και έχουμε την τιμή και προσωπικά αλλά και άλλοι συνάδελφοι να έχουν χειρουργήσει με απλές επεμβάσεις άτομα που έχουν αποκτήσει φυσιολογικά παιδί. Γιατί μιλούμε εδώ για μια φυσιολογική πράξη. Δεν μιλούμε για διάφορες άλλες μεθόδους που ανήκουν στο θέμα της γυναικολογίας και τους γυναικολόγους. Και ενδεχομένως ένα ζευγάρι, μάλλον ένας άντρας που θα απευθυνθεί σε εσάς, μπορεί να γλιτώσει από ό,τι φαντάζομαι με αυτά που λέτε και την εξωσωματική γονιμοποίηση. Σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό βεβαίως έχετε δίκιο. Που δεν το ξέρουν τα ζευγάρια και συνήθως όταν δεν μπορούν να κάνουν παιδιά μετά από κάποιο χρονικό διάστημα απευθύνονται ή μάλλον καταφεύγουν σε αυτή τη λύση. Έχετε απόλυτο δίκιο. Δεν θα ήθελα να το τονίσω, αλλά έτσι όπως το αναφέρετε, έτσι είναι η αλήθεια. Όχι, βάσει αυτών που μας είπατε. Δεν σχολιάζω κάτι άλλο. Δυστυχώς δεν υπάρχει ενημέρωση όπως σε πολλά πράγματα και βεβαίως εσείς επιτελείτε ένα πάρα πολύ έτσι όμορφο και πολύ
ωραίο τρόπο να ενημερώνεται όλο τον κόσμο. Γιατί και σε αυτό το μεγάλο κοινωνικό πρόβλημα, γιατί πράγματι δηλαδή είναι χιλιάδες πλέον τα ζευγάρια στην Ελλάδα, θα έλεγα 120-130 χιλιάδες, κανένας δεν ξέρει, αλλά περίπου, που πράγματι βρίσκονται στη δυσάρεστη θέση να μην μπορούν να αποκτήσουν ένα παιδάκι. Όσο αφορά το θέμα του άνδρος, έχουμε σήμερα τη δυνατότητα με μια σωστή προσέγγιση να φτάσουμε και να βοηθήσουμε σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό. Γιατρέ, σας ευχαριστούμε. Ελπίζω να βοηθήσαμε σήμερα πάρα πολλά ζευγάρια. Το ελπίζω και εγώ. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.